Παίζει. Είναι εδώ ο κύριος Λευτέρης Κρητικός, ο Γενικός Γραμματέας Βιομηχανίας του Υπουργείου Ανάπτυξης, που χειρίζεται το θέμα αυτό ήδη μαζί μας. Καλώς σας μεσημέρι. Καλό Σαββατοκύριακο. Καλώς ήρθατε. Είναι έτσι, είναι άλλη διαδικασία της απογραφής και άλλη της πιστοποίησης. Και να αγχωθεί ο κόσμος ότι θα πάρει πρόστιμο στο σπίτι αν δεν κάνει όλα τα βήματα σωστά. Να μην μιλήσουμε για πρόστιμα σήμερα, γιατί ακόμα είμαστε νωρίς. Αυτό θα είναι κάτι που θα εξεταστεί μετά τις 30 Νοεμβρίου, που είναι η καταληκτική ημερομηνία. Σήμερα πρέπει να δώσουμε το μήνυμα ότι η διαδικασία της απογραφής είναι μια απλή διαδικασία. Μπαίνει κάποιος στο elevator.mindev.gov.gr. Υπάρχει μια συγκεκριμένη διεύθυνση δηλαδή. Ακριβώς, μια συγκεκριμένη ιστοσελίδα. Μπαίνουμε μέσα απλά με τα στοιχεία του τάξης. Και έχουμε εκεί πέρα, αφού μπούμε μέσα, δίνουμε μόνο 7 στοιχεία. Αυτό είναι, σε αντίθεση με το οτιδήποτε άλλο, αυτό είναι απολύτως δωρεάν, είναι πολύ απλό και κατά την εκτίμηση τη δικιά μας δεν πρέπει να παίρνει παραπάνω από 2 λεπτά. Αφορά στην απογραφή αυτό που λέτε τώρα, έτσι δεν είναι? Ακριβώς, αφορά στην απογραφή των ανελκυστήρων. Μπαίνουμε μέσα, το μόνο που θέλουμε να δούμε είναι πού είναι ο ανελκυστήρας και πόσοι ανελκυστήρες είναι στην κάθε οικοδομή. Αυτό αφορά όλους τους ανελκυστήρες, είτε έχουν επιστοποιηθεί στο παρελθόν, είτε έχουν απογραφεί σε δημοτικά μητρώα. Θέλουμε να κάνουμε ένα πανόραμα, να δούμε παντού πού βρίσκονται οι ανελκυστήρες, για να μπορεί η πολιτεία μετά να κάνει τα βήματά της, να ασκήσει τις πολιτικές που χρειάζονται. Όχι εκτιμάται ότι υπάρχουν ανελκυστήρες σήμερα στη χώρα? Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή, επί 25 χρόνια που θα έπρεπε να έχουμε την απογραφή των ανελκυστήρων, να ξέρουμε δηλαδή την εικόνα, δεν έχει γίνει ποτέ συγκεκριμένη προσέγγιση. Γίνεται μόνο μεθοδολογικά με εκτίμηση. Έχουμε μία μέθοδο που λέμε πόσα κτίρια είναι πάνω από 3 ορόφους και ούτω καθεξής. Η εικόνα μας είναι ότι πρέπει να έχουμε περίπου από 750.000 ως 900.000 ανελκυστήρες σε όλη την Ελλάδα. Πάντως η απογραφή μέχρι στιγμής περίπου που έχει φτάσει? Είμαστε κοντά στις 80.000 ανελκυστήρες, αλλά αυτό επειδή ξεκίνησε... Άρα έχουμε μεγάλη απόσταση να καλύψουμε. Έχουμε μεγάλη απόσταση να καλύψουμε, όμως επιμένω είναι μια πάρα πολύ απλή διαδικασία. Όποιος μπει θα το καταλάβει. Δηλαδή δεν χρειάζεται καν να είσαι κάποιος ειδήμονας. Άρα, ως μεμονωμένο πρόσωπο, μπορώ να μπω στην πλατφόρμα, λέτε, και να προχωρήσω στην απογραφή του ανελκυστήρα. Αρκεί να είστε ιδιοκτήτης προφανώς. Του κτηρίου μου, ναι. Και τα επόμενα βήματα ποια είναι? Τα επόμενα βήματα είναι ότι αφού συγκεντρώσουμε και κάνουμε έναν γεωεντοπισμό όλων των ανελκυστήρων, μετά όντως, όπως είπε η συνάδελφός σας, θα μπούμε σε μια διαδικασία να δούμε ποια από αυτοί έχουν τα απαιτούμενα πιστοποιητικά, αυτά που απαιτεί και η Ευρωπαϊκή Ένωση, για να είμαστε σίγουροι ότι λειτουργούν νόμιμα και με ασφάλεια για το κοινό. Ναι. Ήθελα να ρωτήσω ότι πολλοί ρωτούν για ποιο λόγο πρέπει να γίνει αυτή η απογραφή. Ναι, το λένε οι πολίτες. Λένε γιατί τώρα μας βάζουν σε αυτή τη διαδικασία. Πολύ σωστή ερώτηση. Να σας πω, για να έχει εικόνα, οι ανελκυστήρες είναι στην ουσία οχήματα, άσχετα αν τα βλέπουμε στατικά μέσα σε ένα κτίριο, επειδή κινείται. Σωστά. Άρα, όπως ακριβώς στα οχήματα πρέπει να έχουμε τον αριθμό κυκλοφορίας για να ξέρουμε τι μας γίνεται σαν πολιτεία, έτσι και στους ανελκυστήρες πρέπει να έχουμε μια εικόνα. Να βλέπουμε, να ξέρουμε, γι' αυτό και θα βγει και ένας μοναδιαίος αριθμός μετά τη λήξη της προθεσμίας προφανώς, γιατί το ρωτάνε και αυτό αρκετοί πολίτες. Θα βγει ένας μοναδιαίος αριθμός που θα συνοδεύει τον ανελκυστήρα στο υπόλοιπο της ζωής του. Ξέρετε, κύριε Κρητικέ, λένε πολλοί ότι 900.000 ανελκυστήρες, και αν το πολλαπλασιάσω με το ποσό των εξόδων για τον τεχνικό έλεγχο κτλ., μαζεύονται πολλά χρήματα. Τα οποία πού θα κατευθυνθούν? Είναι κρατικά χρήματα αυτά? Όχι, όχι. Αυτά είναι στους ιδιώτες, είναι ακριβώς όπως συντηρούμε ένα αυτοκίνητο. Δηλαδή, πάνε στο μάστορα που θα έρθει να μου το φτιάξει. Πάνε στο μάστορα και που θα έρθει να το φτιάξει. Και όπως και η εταιρεία πιστοποίηση είναι το αντίστοιχο κτέο, να το πούμε. Άρα, απλά για να το καταλαβαίνουμε. Μπορούμε να πούμε ότι βοηθιέται και ο κλάδος, δίνει μια ανάσα και στους επαγγελματίες που ασχολούνται με αυτό το. Αυτό δεν είναι θέμα ανάσας του κλάδου, είναι θέμα υποχρέωσης. Όπως δεν θα βάζαμε την οικογένειά μας σε ένα κακό, άσχημα συντηρημένο αυτοκίνητο, ή ειδικά για τους ανελκυστήρες που είναι σε δημόσια κτίρια ή σε προσβάσιμα, δεν θα μπαίναμε σε ένα λεωφορείο ή σε ένα αεροπλάνο το οποίο δεν θα ήταν καλά συντηρημένο. Έτσι και εδώ πρέπει να ξέρουμε πώς είναι συντηρημένοι οι ανελκυστήρες. Τα πιστοποιητικά λοιπόν αυτά θα έχουν και κάποια κεντρική διαχείριση, έτσι? Προφανώς. Γιατί μετά αυτό ήταν αυτό που εμπόδιζε τόσα χρόνια. Καθίσαμε με την ομάδα μου και εδώ πρέπει να ευχαριστήσω την ομάδα μου, τα στελέχη στη Γενική Γραμματεία Βιομηχανίας, την ομάδα μου και προφανώς και τον Υπουργό που έδωσε τις κατευθύνσεις. Υπάρχει μια κεντρική διαδικασία πιστοποίησης. Ακριβώς. Όχι κεντρική. Υπάρχουν εταιρείες πιστοποίησης που δίνουν τα λεγόμενα ISO. Αλλά με την ίδια διαδικασία. Με την ίδια διαδικασία. Λένε, κάνουν ένα τεχνικό έλεγχο ότι έχουν γίνει κάποια. Και αυτό πόσο συχνά θα πρέπει να γίνεται μετά? Είναι ανάλογα την χρήση του ανελκυστήρα, από αν είναι βαριάς χρήσης, ας πούμε, σε ένα μολ
ή σε ένα δημόσιο κτίριο μπορεί να είναι κάθε χρόνο. Σε μια κατοικία μπορεί να φτάνει μέχρι και τα 5 χρόνια. Μάλιστα. Να ρωτήσω εγώ κάτι, επειδή σας ρώτησα στην αρχή, δεν θέλετε ακόμα να το θίξετε, όμως να ξέρετε ότι αν λέμε απλά στον κόσμο μπείτε μόνοι σας και κάνετε την απογραφή, δεν θα το κάνει κανείς. Αν τους πούμε ότι ακολουθεί πρόστιμο, τότε είναι που κινητοποιούνται τα πράγματα. Άρα να το περιμένει και αυτό ο κόσμος. Εγώ δεν θα πω σε αυτή τη φάση για πρόστιμα και ο λόγος είναι, πιστεύω πάρα πολύ, στην ευσυνειδησία του πολίτη. Θεωρώ ότι ο πολίτης από μόνο στην Ελλάδα. Δεν έχει σημασία. Μην είστε και τόσο Κοιτάξτε να δείτε, να σας πω κάτι. Είμαστε σε ένα τραπέζι που είμαστε δύο κριτικοί. Ναι. Μαζί με τον κύριο Φόσκολο. Και μια κριτικά. Και μια... Εγώ δεν είμαι από την Κρήτη. Εγώ είμαι από την Κάρπαθο. Κοντά όμως. Ναι. Φαντάζομαι όμως η ρίζα πρέπει να είναι. Είναι από το Ηράκλειο. Ακριβώς. Ναι. Λοιπόν, οπότε εκεί πέρα θέλω να πιστεύω ότι ο κόσμος, επειδή είναι ακριβώς πολύ απλή διαδικασία, είναι δωρεάν διαδικασία, μπορεί να την κάνει οποιοδήποτε ιδιοκτήτης. Και στις πολυκατοικίες την κάνει ο διαχειριστής. Ο διαχειριστής, ο ιδιοκτήτης ή και ο συντηρητής του ανελκυστήρα. Ωραία. Είναι πολύ εύκολο. Ωραία, Λοιπόν, θα το παρακολουθούμε. πολύ. Θα το παρακολουθούμε. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ για τη φιλοξενία σας. Να είστε καλά. Για να Κατερίνα, δούμε, ευχαριστούμε. λοιπόν. Θα σε βρούμε και στη συνέχεια.